Αναλαμβάνω πλήρως την πολιτική ευθύνη για το σκάνδαλο με τη Μονή Βατοπεδίου. Και επιπλέον, μετά τη σημερινή συνεδρίαση, μετά τις δύσκολες ημέρες που πέρασα βλέποντας τηλεόραση, νιώθω την ανάγκη να είμαι ειλικρινής απέναντί σας. Και εμείς! Muy demo. Η χώρα της Κουμπάς! Η χώρα της Κουμπάς! Η χώρα της Κουμπάς! Η χώρα της Κουμπάς! Κάντε ησυχία εκεί στο σπίτι, τηλεθεατές της εκπομπής ΚΡΑ. Αμέσως τώρα θα κάνει βαρισίμαντες δηλώσεις ο πρόεδρος του Πασόκ, Γιώργος Παπανδρέου. Ladies and gentlemen, σύντροφοι και συντρόφισσες, έχω να δηλώσω. Όχι άλλο πιάτσικα. Όχι άλλο πιάτσικα. Θα μου τα λέτε αυτά, Ευαγγέλη. By the way, πολύ καλή αυτή η Pixlax. Μόλις με ενημέρωσε ένας σύντροφος, ένα έχω να δηλώσω. Όχι άλλο πιάτσικο. Όχι άλλο πιάτσικο. Φτάνει πια. Όταν γίνουμε κυβέρνηση θα φτάσει το μαχαιρίτσα στο κόκαλο. Όχι μαχαιρίτσας. Μόλις με ενημέρωσε ένας σύντροφος πως όταν γίνουμε κυβέρνηση θα φτάσει το μαχαίρι στο κόκαλο. Τώρα το τι έχουμε για εκπρόσωπο τύπου έναν Παπακοσταντίνου το φαντάστηκα. Πάει, θα τρελαθώ. Τι έγινε ρε Βλαδιμιράκο? Διαβάζω εδώ στο ίντερνετ, τα έχω παίξει το κοράκι. Έχω καεί. Τι να διαβάζω ρε Εμίλια, για τα γεγονότα. Για τα γεγονότα των ημερών. Μπαίνω σε blog, σε chat, προσπαθώ να βγάλω άκρη. Και βγάζεις άκρη. Έβγαζα στην αρχή, σε μερικές σελίδες το έλεγε ξεκάθαρα. Για όλα αυτά είναι η μπάτσι. Γουρούνια δολοφόνοι. Η μπάτσι ρε Εμίλια, η μπάτσι. Α, ωραία. Τι ωραία. Μετά βρήκα κάτι άλλες σελίδες πως τα κάνουν όλα οι κουκουλοφόροι. Θέλουν να ισοπεδώσουν την πόλη, να καταστρέψουν τις περιουσίες του Φιλίσικου Κοσμάκη. Υπέροχα. Αλλά μετά είδα σε κάτι blog που έλεγαν πως όλα είναι προβοκάτσια του παρακράτου. Αχα. Μυστικές υπηρεσίες. Οι Αμερικάνοι. Τι λέμε ρε παιδί? Οι Εβραίοι, οι σιωνιστές που θέλουν την αποσταθεροποίηση της χώρας. Κουράστηκα ρε Εμίλιε, έχω μπερδευτεί, τα έχω διαβάσει όλα και το κεφάλι μου πάει να σπάσει. Ποιος θέλει τελικά, ποιος είναι πίσω από όλο αυτό το κακό που μας βρήκε? Ξέρεις? Φυσικά και ξέρω. Τι ξέρεις? Δεν μπορώ να πω. Λέγε ρε. Δεν μπορώ, άσε με. Λέγε ρε ποιος είναι. Μα μη με πιέζεις. Πες μου ρε Εμίλιε να τελειώνουμε καμιά μέρα. Καλά. Επειδή είσαι καλό κοράκι θα στο αποκαλύψω. Λέγε λοιπόν, με έσκασες, ποιος είναι πίσω από όλα αυτά που συμβαίνουν στον τόπο μας? Η εξωγή. Ποιοι? Οι εξωγήινοι. Και μάλιστα οι Αριανοί. Οι Αριανοί. Ακριβώς αγαπητέ μου. Τότε πάμε ένα σύνθημα που όλους μας ενώνει. Αριανοί, γουρούνια, δολοφόνοι. Αριανοί, γουρούνια, δολοφόνοι. Κρά. Για τους μικρούς φίλους της εκπομπής ΚΡΑ ακολουθούν οι περιπέτειες Μοσχάρι Πότερ. Καρσόν, πιάσε ένα μοσχάρι με γιουβέτσι ή μάλλον άκυρο. Αφού είμαι μάγος μπορώ να το φτιάξω μόνος μου. Είμαι ο καλύτερος μαθητευόμενος μάγος. Δεν παίζω με το τυπάκι. Να σας συστήσω τα φιλαράκια μου που με θαυμάζουν είναι η Ερμιόνη. Τι βόηδη που είσαι τελικά. Σε βλέπω και σε λυπάμαι.
Κόψε φάτσα για σούπερ ήρωα που γίνεται και ταινία. Μπορείτε μου. Να κάνουμε τίποτε μαγικά, ρε Πότερ, να φτιάξουμε λεφτά. Λεφτά. Δεν έχουμε μία. Η κατάσταση είναι μπρος γκρεμός και πίσω ρέμος. Πολύ καλός ο Αντωνάκης ο Ρέμος. Να κάνω καλά μαγικό να κλείσουμε τραπέζι. Ρε κακομοίρη, φτιάξε κανένα ξόρκι γιατί έχουμε μείνει μόνο 151 μαθητές στο Hogwarts. Θα το φαλιρίσουμε το μαγαζί. Δεν λειτουργώ υποπίεση. Ξέρω πως οι δυνάμεις του Πασοκατζή Λόρδου Βόλτεμορτ θέλουν να με ρίξουν. Μπορείτε μου. Δεσμεύομαι να δώσουμε τη μάχη. Σεμνά και μαγικά. Καλά, ας μην βιαστούμε βέβαια. Θα υπάρξει και επόμενη τετραετία. Επόμενα βιβλία ήθελα να πω. Κι εγώ πότε θα γίνω πρωταγωνίστρια? Πότε θα κάνω τα μαγικά που με έμαθε ο αρχιμάγος μπαμπάς μου? Ποτέ. Μάγος είσαι. Χάρι Πότερ. Κυρίες και Μπορείτε μου. ο δημοσιογράφος θα έχει πάρει στο κρανίο και θα σας πάρει και θα σας σηκώσει όλους σας. 11 εκατομμύρια Έλληνες, θα δείτε τι θα πάθετε. Αλλήμονό σας. Μάκη, μη συγχύζεσαι, meine kleine Liebe. Άσε μας και εσύ, μωρή, εκεί. Να μην συγχύζομαι. Κυρίες και κύριοι, είναι δυνατόν να κυκλοφορούν βίντεο ντοκουμέντα με κρυφές κάμερες και να μην τα φέρνουν να τα παίξει ο δημοσιογράφος στη ζούγκλα? Θα πεθάνετε. Θα σας πατήσω. Μπορείτε μου. Αυτός ο Ευαγγελάτος φταίει, mein Mäuschen. Κυρίες και κύριοι, αναγκαστικά για να κάνουμε νούμερα, έφερα πάλι τον Καρβέλα να ρίξει κανένα καντήλι στην αστυνομία. Μπάτσι, τσατσόνια, ασφαλίτες, μασκίνες, χούντα, μπάτσι, σεξι, διαλόλα. Αποκλειστικά στο ΚΡΑ. Ο νέος κύκλος του Lost. Οι χαμένοι. Μπορείτε μου. Χαμένε. Τι θέλετε, χαμένε Τζακ Κωστάκη? Άκου να δεις. Χαμένε Σόγερ άλογο σκούφι. Πρέπει να βρούμε κάτι να φάμε. Νομίζω πως πεθαίνω από την πείνα. Μα πριν από 5 λεπτά έπεσε το αεροπλάνο και μόλις είχατε φάει και το πρωινό και το μεσημεριανό μαζί. Η πτώση μου έχει ανοίξει την όρεξη. Λες να έχει κανένα μεξικάνικο εδώ κοντά να παραγγείλουμε? Μα τι λες ρε μαλέα Τζακ? Έχουμε πέσει σε ερημονήσει, δεν το καταλαβαίνεις? Μπορείτε μου. Σε ερημονήσει? Δηλαδή Είμαστε χαμένοι! Πού? Χαμένοι στο διάστημα? Αυτό ήμασταν και από πριν. Και τι θα κάνουμε τώρα? Μαμά μου, βοήθεια! Σας το έλεγα εγώ ότι θα πέσουμε. Δεν με ακούγατε. Πέφτουμε. Φαινόταν ξεκάθαρα. Πού λες να έχουμε πέσει, Σόγερ αλογοσκούφι? Χάσαμε πολύ ύψος κοντά στο βατοπέδιο. Λες να έχουμε πέσει στο Άγιο Όρος? Σωθήκαμε. Εδώ είναι όλη η πολιτάρια του Θοδωρή. Ναι, αλλά αυτοί ζητάνε λεφτά για να σώσουν την ψυχή σου. Φαντάσου τι θα ζητάνε για να σώσουν και το σώμα. Πρέπει δηλαδή να βάλουμε το χέρι στην τσέπη. Είμαστε χαμένοι από χέρι και από τσέπη. Το Lost συνεχίζεται. Κρά και χαρά, τα κοράκια στην ταρά. Ο Βλαδί που ρωτάει, το Εμί που μεθάει. Σας ρωτάνε ρε παιδιά, η χώρα αυτή που πάει? Η χώρα αυτή που πάει? Μπορείτε μου. Η χώρα αυτή που πάει?